Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του podcast «Μια σταγόνα αγάπης». Είμαι η Καμπερίδου Χριστίνα και μαζί θα ανακαλύψουμε τη σημασία της εθελοντικής αιμοδοσίας. Αυτή η σειρά podcast είναι μια πρωτοβουλία του δεύτερου ΕΠΑΛ Κομοτηνής με στόχο την ενημέρωση, την ευαισθητοποίηση και την κινητοποίηση για έναν σκοπό που μπορεί να σώσει ζωές, την αιμοδοσία. Στο σημερινό επεισόδιο θα δούμε τι είναι η εθελοντική αιμοδοσία, γιατί είναι τόσο σημαντική και τι θέλουμε να πετύχουμε μέσα από αυτή τη σειρά. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι η Καραμπιούκα Αναστασία και σήμερα θα σας μιλήσω για την εθελοντική αιμοδοσία. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Τι είναι η εθελοντική αιμοδοσία? Είναι η διαδικασία κατά την οποία ένας υγιής άνθρωπος προσφέρει αίμα εθελοντικά και χωρίς αμοιβή, με σκοπό να βοηθήσει κάποιον που το χρειάζεται. Το αίμα που δίνεται χρησιμοποιείται για τη θεραπεία ασθενών που έχουν ανάγκη από μεταγγίσεις, όπως καρκινοπαθείς, άνθρωποι που έχουν υποστεί σοβαρά ατυχήματα ή ασθενείς με χρόνια νοσήματα. Η εθελοντική αιμοδοσία είναι ασφαλής, γρήγορη και ανεκτήμητη. Η διαδικασία διαρκεί μόλις 10 με 15 λεπτά, αλλά τα αποτελέσματά της μπορεί να διαρκέσουν για μια ζωή, γιατί κάθε μονάδα αίματος μπορεί να σώσει έως και 3 ζωές. Σκεφτείτε το. Κάτι τόσο απλό, όπως το να προσφέρετε λίγο από το αίμα σας, μπορεί να δώσει την ευκαιρία σε κάποιον άλλον να δει μια νέα μέρα. Αυτή είναι η δύναμη της προσφοράς. Καλησπέρα και από μένα, ονομάζομαι Ταταρίδη Αποστολία και θα ήθελα να σας ενημερώσω για τη σημασία της αιμοδοσίας. Η εθελοντική αιμοδοσία είναι ζωτικής σημασίας για πολλούς λόγους. Καταρχάς, οι ανάγκες για αίμα είναι συνεχείς. Κάθε μέρα, χιλιάδες ασθενείς σε όλο τον κόσμο χρειάζονται αίμα για να επιβιώσουν. Το αίμα δεν παράγεται τεχνητά, άρα η μόνη πηγή είναι οι εθελοντές αιμοδότες. Επιπλέον, η αιμοδοσία ενισχύει την αίσθηση της κοινότητας. Είναι μια πράξη αλληλεγγύης που μας φέρνει όλους πιο κοντά. Όταν δίνουμε αίμα, δείχνουμε έμπρακτα ότι νοιαζόμαστε για τους συνανθρώπους μας. Τέλος, η αιμοδοσία έχει και ωφέλη για τον ίδιο τον αιμοδότη. Βελτιώνει τη φυσική κατάσταση, καθώς το σώμα παράγει νέο, πιο υγιές αίμα. Και φυσικά, η ικανοποίηση ότι βοηθήσαμε κάποιον είναι μια αίσθηση που δεν περιγράφεται με λόγια. Αυτή η σειρά podcast δημιουργήθηκε για να ενημερώσει, να ευαισθητοποιήσει και να εμπνεύσει. Θέλουμε να δείξουμε ότι η εθελοντική αιμοδοσία είναι μια πράξη που μπορεί να αλλάξει ζωές, τόσο για αυτούς που λαμβάνουν αίμα, όσο και για αυτούς που το δίνουν. Μέσα από τα επόμενα επεισόδια θα συζητήσουμε για τη διαδικασία της αιμοδοσίας. Θα ακούσουμε μαρτυρίες ανθρώπων που έχουν σωθεί χάρη σε εθελοντές αιμοδότες και θα σας προσφέρουμε πρακτικές πληροφορίες για το πώς μπορείτε να συμμετάσχετε κι εσείς. Η δράση μας είναι μέρος μιας μεγάλης καμπάνιας του δεύτερου ΕΠΑΛ Κομοτηνής, που περιλαμβάνει εκδηλώσεις, ενημερωτικά υλικά και φυσικά την εθελοντική αιμοδοσία που θα πραγματοποιηθεί στις 14 Φεβρουαρίου στη ΣΑΕΚ ΔΥΠΑ Κομοτηνής. Ελπίζουμε να είστε εκεί μαζί μας. Σήμερα έχουμε τη τιμή να φιλοξενούμε την υπεύθυνη της δράσης, κυρία Ευαγγελία Λεοντίδου. Θα μιλήσει μαζί μας για το πώς ξεκίνησε αυτή η υπέροχη πρωτοβουλία που έχει στόχο να ενημερώσει και να κινητοποιήσει τη σχολική κοινότητα και όχι μόνο. Κυρία Λεοντίδου, ευχαριστούμε που είστε μαζί μας σήμερα. Πριν ξεκινήσουμε, πείτε μας λίγα λόγια για το πώς εμπνευστήκατε αυτή τη δράση και τι σας όθησε να την οργανώσετε. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου χαρά να μιλήσω για μια δράση που θεωρώ τόσο σημαντική. Ως βιοπαθολόγος και εκπαιδευτικός, γνωρίζω πολύ καλά τη σημασία της εθελοντικής αιμοδοσίας. Οι ανάγκες για αίμα είναι τεράστιες, καθημερινές, και αυτό με ενέπνευσε να μεταφέρω αυτό το μήνυμα στους μαθητές μου. Από τότε που διορίστηκα στην εκπαίδευση, έχω θέσει ως προτεραιότητα να εμπλέκω τους μαθητές μου σε δράσεις που καλλιεργούν την συναίσθηση, τη δημιουργικότητα και τις δεξιότητές τους σε διάφορους τομείς, ειδικά στον τομέα της υγείας. Η ιδέα ήταν απλή. Πιστεύω ότι οι μαθητές μέσα από τη συμμετοχή τους σε κοινωνικά προγράμματα όχι μόνο αποκτούν γνώσεις, αλλά ανακαλύπτουν τις δυνατότητές τους, τόσο σε πρακτικό όσο και σε συναισθηματικό επίπεδο. Από την αρχή λοιπόν της σχολικής χρονιάς, εγώ και οι μαθητές μου υλοποιήσαμε αρκετές δράσεις με επίκεντρο τον τομέα της υγείας. Μέσα από αυτές είχα την ευκαιρία να παρατηρήσω ευαισθησίες, δεξιότητες που δεν είχα φυσικά αντιληφθεί στο παρελθόν. Ψηφιακές δεξιότητες, καλλιτεχνικές ικανότητες, αλλά και μια έντονη επιθυμία για κοινωνική προσφορά. Η αφορμή, βέβαια, για τη συγκεκριμένη δράση της εθελοντικής αιμοδοσίας ήταν ένας σχολικός διαγωνισμός με θέμα την εθελοντική αιμοδοσία. Όταν το συζήτησα με τους μαθητές μου και κυρίως τους μαθητές του βοηθού ιατρικών εργαστηρίων, ένιωσα ότι υπήρξε αμέσως ενθουσιασμός και ενδιαφέρον. Καταλάβαμε όλοι ότι αυτή ήταν μια εξαιρετική ευκαιρία να κάνουμε κάτι που δεν αφορά μόνο το σχολείο μας, αλλά και την ευρύτερη κοινωνία.
Η δράση μας λοιπόν δεν είναι απλώς μια υποχρέωση για συμμετοχή σε ένα διαγωνισμό, είναι μια ευκαιρία να δείξουμε πώς η ενσυναίσθηση και η συνεργασία μπορούν να μεταμορφώσουν τη σκέψη μας και να φέρουν θετική αλλαγή. Μέσα από τις δραστηριότητες της καμπάνιας, οι μαθητές μου έχουν ήδη δημιουργήσει αφίσες, έχουν γράψει τραγούδια, ποίηματα, συμμετέχουν ενεργά στα podcast που ξεκινήσαμε, όπως αυτό που ακούμε σήμερα. Θέλω λοιπόν να πιστεύω ότι το έργο μας θα έχει πολλαπλά ωφέλη. Θα ενημερώσει, θα ευαισθητοποιήσει, αλλά κυρίως θα εμπνεύσει. Σας ευχαριστώ που μας δίνετε αυτή την ευκαιρία να μοιραστούμε το έργο μας και ανυπομονούμε να δούμε πού μπορεί να μας οδηγήσει αυτή η υπέροχη πρωτοβουλία. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε με την ομάδα μας σχολείο να ξεκινήσουμε μια δράση που θα συνδυάζει τη γνώση με την πράξη και το αποτέλεσμα είναι αυτή η καμπάνια ευαισθητοποίησης. Κυρία Λεοντίδου, ήταν εύκολο να ξεκινήσετε μια τέτοια δράση? Ποιες ήταν οι πρώτες κινήσεις σας για να την οργανώσετε? Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Στην αρχή, όπως σε κάθε νέο εγχείρημα, υπήρχαν προκλήσεις. Το πρώτο βήμα ήταν να συγκεντρώσουμε μια ομάδα εκπαιδευτικών και μαθητών που θα ήθελαν να συμμετάσχουν ενεργά σε αυτή τη δράση. Στη συνέχεια ήρθαμε σε επαφή με το Γενικό Νοσοκομείο Κομοτηνής, το Σύλλογο Εθελοντών Αιμοδοτών, για να εξασφαλίσουμε την υποστήριξή τους. Παράλληλα, αρχίσαμε να σχεδιάζουμε τις επιμέρους δράσεις, όπως τα podcast, τις αφίσες, τα μπλουζάκια, αλλά και την ίδια την αιμοδοσία. Η συμμετοχή, βέβαια, και ο ενθουσιασμός των μαθητών ήταν καθοριστική για να πάρει αυτή η πρωτοβουλία ζωή. Πώς αντέδρασαν οι μαθητές και η σχολική κοινότητα όταν τους παρουσιάσετε την ιδέα? Η ανταπόκριση ήταν πραγματικά συγκινητική. Οι μαθητές αγκάλιασαν την ιδέα από την αρχή. Είδαμε πολλούς να προσφέρουν ιδέες για τη δημιουργία του ενημερωτικού υλικού, άλλους να προθυμοποιούνται να συμμετάσχουν στα podcast και φυσικά πολλούς που ενθουσιάστηκαν με την ιδέα της αιμοδοσίας και θέλαν να γίνουν αυτοί οι ίδιοι αιμοδότες. Η στήριξη βέβαια των γονέων και των εκπαιδευτικών ήταν επίσης πολύ σημαντική. Όλοι αντιλήφθηκαν ότι πρόκειται για μια δράση που δεν αφορά μόνο τη σχολική κοινότητα, αλλά έχει άμεσο κοινωνικό αντίκτυπο. Οπότε όλα αυτά συντέλεσαν στο να γίνει μια πολύ σημαντική καμπάνια ευαισθητοποίησης. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος στόχος που θέλετε να πετύχετε μέσα από αυτή τη δράση? Ο μεγαλύτερος στόχος μας είναι να ευαισθητοποιήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους, όχι μόνο μαθητές, αλλά και την ευρύτερη κοινότητα. Θέλουμε να δείξουμε ότι η αιμοδοσία δεν είναι μόνο μια πράξη αλληλεγγύης, αλλά και μια ευκαιρία να σώσουμε ζωές. Αν καταφέρουμε να κινητοποιήσουμε έστω και έναν άνθρωπο που δεν είχε σκεφτεί ποτέ να δώσει αίμα, θα έχουμε πετύχει κάτι σπουδαίο. Κυρία Λεοντίδου, σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε μαζί μας την ιστορία πίσω από αυτή τη δράση και τη σκέψη σας. Είμαστε σίγουροι ότι αυτή η καμπάνια θα έχει μεγάλο αντίκτυπο. Μείνετε συντονισμένοι για τα επόμενα επεισόδια, όπου θα μιλήσουμε για τη διαδικασία της αιμοδοσίας και τι πρέπει να ξέρει κάποιος πριν δώσει αίμα. Θυμηθείτε, μια σταγόνα μπορεί να αλλάξει ζωές.